Ιδιαίτερα αισθητή και στην Ιθάκη έγινε η σεισμική δόνηση των 5,8 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ που έπληξε την περασμένη Κυριακή την Κεφαλονιά. Όπως αναφέρει μιλώντας στην τηλεόραση του Αχελό, η Περιφερειακή Σύμβουλος Ιωνίων Νήσων και υπεύθυνη για θέματα Ιθάκης Μαράγδα Σαρδελή, οι κάτοικοι ανησυχούν. Όμως το ευτύχημα είναι ότι δεν υπήρξαν ζημιές. Πώς επηρεάστηκε και η Ιθάκη πάρα πολύ από το μεγάλο αυτό σεισμό, ευτυχώς όμως χωρίς θύματα ή σημαντικές ζημιές. Οι Ιθακήσοι όμως και αυτοί ζουν σε μια ανασφάλεια λόγω του ότι το επίκεντρο και ειδικά πολλών μετασεισμών ήταν πολύ κοντά στην περιοχή της Ιθάκης. Ήδη βέβαια μηχανικοί από το Δήμο και από την Περιφέρεια από την πρώτη στιγμή, από τη Δευτέρα το πρωί έχουν κάνει επιτόπιους ελέγχους και αυτοψίες, ειδικά στα δημόσια κτίρια, στα σχολικά κτίρια, και δεν κατέγραψαν κάποιες ζημιές, σημαντικές ζημιές. Όμως εμείς το μόνο που θέλαμε ήταν και η Ιθάκη, μια και είναι δίπλα στην Κεφαλονιά και είχε πληγεί με τους σεισμούς του 1953 και η Ιθάκη είχε ισοπεδωθεί ολόκληρη, θέλαμε απλά να αναφερθεί λίγο, γιατί δυστυχώς από την Κεφαλονιά δεν αναφέρθηκε καθόλου. Βέβαια όλη η πολιτική ηγεσία, ο κύριος Μιχελάκης, ο Υπουργός Εσωτερικών, Γενική Γραμματής αρμόδιων Υπουργείων κατέφασαν από την πρώτη στιγμή στην Κεφαλονιά, ο Περιφερειάρχης Ιωνίων Νήσων, ο οποίος επισκέφθηκε και την Ιθάκη εχθές, και ο κύριος Σαμαράς, ο Πρωθυπουργός. Μηχανικοί από το Δήμο και την Περιφέρεια από την πρώτη στιγμή πραγματοποιούν ελέγχους και αυτοψίες, αλλά δεν έχουν καταγράψει κάτι το σημαντικό. Η κυρία Σαρδελή επισημαίνει όμως ότι θα πρέπει να υπάρξει ένας κατάλληλος συντονισμός στο θέμα της πολιτικής προστασίας. Εμείς το μόνο που θέλουμε είναι να υπάρχει ένας συντονισμός γύρω από την πολιτική προστασία και από την ασφάλεια που θα πρέπει να νιώθουν οι κάτοικοι και της Ιθάκης, γιατί δυστυχώς οφείλω να πω ότι στο θέμα της πολιτικής προστασίας εδώ τουλάχιστον στην Ιθάκη είμαστε εντελώς απροετοίμαστοι. Θα πρέπει να υπάρχει μια οργάνωση, ένας συντονισμός, ούτως ώστε όλοι να κάνουμε τις κινήσεις που πρέπει σε μια τέτοια καταστροφή, ένα φυσικό φαινόμενο έκτακτο, είτε είναι σεισμός, είτε πλημμύρα ή οτιδήποτε άλλο, ούτως ώστε να εξασφαλίσουμε και εμείς στους κατοίκους κάποια ασφάλεια. Ο Περιφερειάρχης Ιωνίων Νήσων ήρθε χθες εδώ στην Ιθάκη, όπως σας είπα, κάναμε σύσκεψη χθες το μεσημέρι και εδώ στην Περιφερειακή Ενότητα και με τη Δήμαρχο της Ιθάκης, αλλά και με τους φορείς όπως είναι η πυροσβεστική, ο διοικητής της πυροσβεστικής, ο διοικητής της αστυνομίας και ο λιμενάρχης του Υπολιμεναρχείου Ιθάκης, ούτως ώστε να είμαστε όλοι σε μια κοινή γραμμή.